Εδώ στο φίλο Ηλία είμαστε. Καλησπέρα. Καλησπέρα, παιδιά. Από τα 40 τάσιο μείνανε τα κάπου πρέπει να είναι 11 τώρα, 12, 10 είναι. Αυτό. 40 περιστέρια. Από... Ξεκινήσαμε τον Οκτώβριο και τώρα έμειναν 10 περιστέρια. Δείτε τι μεγάλες απώλειες έχει. Μας λέει και ο φίλος ο Ηλίας. Μικρά αυτά. Ναι, αυτά είναι όλα μικρά για βριά που είχε βγάλει. Λοιπόν, θα μας κάνει και μια ωραία πεταξιά τώρα. Ορίστε, εδώ είναι. Αυτά είναι. Ωραία, θα τα πάρουμε πεταξιά τώρα εδώ. Ναι. Είναι από το πέταμα από τα ουτζίδικα. Ωραία. Όχι, όχι. Έχει? Όχι. Ωραία. Έχει αέρα και τα πατάει κάτω, ναι, αυτό βλέπουμε, ότι φυσάει και τα πατάει. Α, θα φύγουν τα πουλιά, ναι. Αυτά έχουν δυνάμεις, ναι. Ναι. Ορίστε, εδώ είμαστε. Έτσι. Ναι. Τα αλόνια, άμα μπαίνει στα είναι τάσιο, κατεβαίνουν κάτω. Μπράβο. Προστατεύονται κιόλας, ναι. Κάτι πρέπει να έχει για να μην φεύγουν τα πουλιά. Έχει κάτι άλλο πάνω, ναι. Σμίξαν με άλλα τώρα. Δεν πειράζει. Κάτι άλλα πουλάκια μπήκανε μέσα. Τώρα δεν ξέρω, άγρια είναι. Άγρια, δεν πειράζει. Άστο. Θα φύγουν για να ξεκόψουν εκείνα, ναι. Ναι. Γι' αυτό δεν μπαίναν τα πουλιά, ναι. Δεν πειράζει, εντάξει, τα βλέπουμε και αυτά, ανοιχτοί γκεμέδες. Φιλαράκια έτσι είναι. Θα κάνουμε και zoom τώρα. Θα κάνουμε και λίγο zoom, να τα βρούμε. Εδώ είναι. Εδώ είναι τα περιστεράκια. Μια χαρά η Ηλία. Μια χαρά πάνε Ηλία. Πολύ ωραία. Υψώσαν. Έχει και αέρα, ναι. Αλλά μια χαρά είναι τα περιστέρια. Πολύ ωραία. Βγήκαν τα πουλιά. Θα είναι κάθε μέρα μέσα στο ορμάι. Ναι, λογικό είναι. Λογικό, ναι, όντως τα περιστέρια μαζμένα. Φυσάει κιόλας. Έχει και κακό καιρό, παιδιά. Μια χαρά είναι τα περιστέρια. Πολύ ωραία. Ορίστε. Χαθήκαν, σβήσαν τα πουλιά. Ορίστε, δεν φαίνεται τίποτα. Μπράβο ρε Ηλία. Εδώ έβγαλε και τα μισήρια, τους αρμπατζίδες να δείξει. Μπράβο. Πολύ ωραία. Φύγαν, σβήσαν. Ορίστε οι αρμπατζίδες εδώ. Τα μισηράκια. Και πέφτουν. Ωραία. Πολύ καλά. Και ήρθαν. Βροχή. Μπράβο Ηλία. Λίγο αέρα είχε. Είχε αεράκι πάνω, αλλά μπράβο. Πολύ ωραία ήρθαν. Και ακουστήκαν τα περιστέρια, μπράβο. Μπράβο Ηλία. Ορίστε, εδώ είναι. Και αυτό το βλέπεις εδώ. Ναι. Ναι, και αυτό χτυπημένο είναι, ναι. Τα δυο άσπρα, ναι. Τα έχει χτυπημένα. Και εκείνο εκεί πάλι πίσω το ασπράκι και εκείνο εκεί χτυπημένο είναι. Είναι, τα έχει αποδεκατήσει τα περιστέρια, παιδιά.
Μια 11 περιστέρια. Αυτά, 11 κομμάτια. Ναι. Και έχεις ξεκινήσει ομάδα Ηλία. 40 περιστέρια, του μήναν 11. Ορίστε, αυτά είναι. Κοίτα. Ναι, φαίνεται να το αυτό εδώ πέρα μπροστά το άσπρο. Προχτές το χτύπησε. Προχτές το χτύπησε, βλέπετε είναι και ραμμένο, έχει βάλει και μπογιά. Ο Ηλίας, ναι. Ναι, άστε. Τίποτα, πρέπει να ξαναβάλεις πάλι τις μηχανές να δουλέψουν μου φαίνεται γιατί Πάλι θα τα πάω. τώρα που Φεβρουάριο, Μισήρια πετάνε, έχουν πετάξει. ναι τα μισεράκια περπατάνε. Ναι, ωραία. Και εδώ το φαγητό της επιβράβης. Ορίστε εδώ είναι και η μεριά του Ηλία. Πανέμορφα. Θα έκανα παιδάκια. Εδώ θα κάτσουμε να πιούμε και τα καφεδάκια μας. Και μια χαρά. Άτε και τα μισεράκια μας εδώ κατέβηκαν. Μπράβο. Πολύ ωραία. Σιάει το βουνούτας. Ναι.